σαμπουάν, ράφια ολόκληρα. Σαμπουάν σκέτα, σαμπουάν δυνατά με πιο μεγάλο pH, σαμπουάν με κερί, σαμπουάν με κεραμικά, σαμπουάν waterless, να μπορείς να πλύνεις χωρίς νερό, φτηνά σαμπουάν για όλες τις τσέπες, ακριβά σαμπουάν, με καλύτερης ποιότητας αποτέλεσμα, για ματ, ό,τι θέλεις τέλος πάντων. Εμείς πιστεύουμε ότι όταν έχεις αυτοκίνητο με επίστρωση προστασίας, οποιαδήποτε κι αν είναι αυτή, το σωστό είναι να πλένεις με σαμπουάν που έχει μέσα κάτι ακόμα και μια φορά στο τόσο όταν θα κάνεις ταξίδι και θα λερωθεί περισσότερο, με σκέτο σαμπουάν που έχει πιο δυνατές καθαριστικές ιδιότητες και σκέτο κερί ή επικάλυψη για να βοηθήσουμε το κεραμικό μας ή ό,τι άλλη προστασία έχουμε. Γεια σας τώρα.